ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του. Μιλήσαμε σε αρκετά βίντεο για τον άνθρωπο και τις δυνάμεις του και προσπαθώντας να μεταδώσω περισσότερο και πιο σύντομα τις δυνάμεις του ανθρώπου ή μέρος των δυνάμεων, ώστε να προκαλέσω το κατάλληλο εκείνο ενδιαφέρον οι άνθρωποι να ασχοληθούν με τον εαυτό τους, να γιατρέψουν πολλά από τον εαυτό τους, διότι αυτό είναι χρήσιμο, ωφέλιμο και καλό για την προσωπική του ζωή και για τη συνύπαρξη όλη. Είδαμε πολλές δυνάμεις του ανθρώπου. Τώρα επιγραμματικά θα αναφερθώ σε πολύ υψηλές δυνάμεις του ανθρώπου, όπως παράδειγμα τη φαντασία. Μέσα στο σύνολο των ανθρώπων, των ανθρώπινων δυνάμεων, οι άνθρωποι διαθέτουν τη δύναμη της φαντασίας. Η δύναμη της φαντασίας είναι δημιουργική δύναμη για τον άνθρωπο. Είναι δημιουργική δύναμη και μέσα από αυτή ο άνθρωπος δύναται να σχεδιάζει, να πραγματοποιεί, να συλλαμβάνει ανώτερες δυνάμεις, ώστε να δημιουργεί περιβάλλον παράδεισου τόσο στον εαυτό του, τόσο στην προσωπική του ζωή, όσο και στην δύναμη της συνύπαρξης. Με τη δύναμη της φαντασίας όμως πολλοί άνθρωποι καταστρέφονται, με τη δύναμη της φαντασίας πολλοί άνθρωποι ωφελούνται. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος είναι αφυπνισμένος και το εσωτερικό φως μέσα στην ψυχή του έχει ανοίξει, έχει ανάψει, έχει εσωτερικά έρθει σε επικοινωνία με τα βαθύτερα του εαυτού του, ο οποίος επιτρέπει στην φαντασία του να πηγαίνει όπου θέλει. Αυτό απαγορεύεται. Η φαντασία του φωτισμένου ανθρώπου είναι υποέλεγχο της θελήσεώς του και της επιλογής του, που θα πάει, τι θα σχεδιάσει, τι θα συλλάβει, τι θα δεχτεί και τι θα απορρίψει. Στους περισσότερους ανθρώπους η φαντασία τους δημιουργεί τεράστια προβλήματα στον χαρακτήρα, στις σκέψεις, στις θελήσεις. Στην πραγματικότητα η φαντασία και κάθε δύναμη, η λογική και κάθε δύναμη, η σκέψη και κάθε δύναμη διαμορφώνει τη δύναμή της σύμφωνα με την ποιότητα και το γέμισμα που μέσα της δέχεται. Ένας κακός άνθρωπος, είτε το θέλει είτε όχι, γεμίζει τη φαντασία του με κακή ενέργεια. Άρα η φαντασία του υποχρεωτικά θα κινηθεί στον κόσμο των κατώτερων αυτών δυνάμεων. Ένας καθαρός άνθρωπος, είτε το γνωρίζει είτε το αγνοεί, η φαντασία του θα γεμίσει με το φως της καλοσύνης όσοι αυτός ο άνθρωπος έχει. Οι δυνάμεις της φαντασίας του θα κινηθούν υποχρεωτικά στον κόσμο του φωτός και του καλού, τόσο όσο και ο άνθρωπος αυτός μέσα του διαθέτει. Επομένως οι δυνάμεις, όλες οι δυνάμεις του ανθρώπου αποκαλύπτουν την ποιότητά τους σύμφωνα με το γέμισμα της ποιότητας που μέσα τους δέχονται. Παρά τα αυτά, είτε καλή φαντασία, είτε καλή λογική, είτε κακή φαντασία, είτε κακή λογική, είτε συναισθηματικό πεδίο, είτε μη, όποια δύναμη του ανθρώπου, είτε το σώμα είναι καλό είτε όχι, όλες οι δυνάμεις κρατάνε τον εαυτό τους. Η φαντασία θα μείνει φαντασία, έστω και αν φέρεται άσχημα. Οι σκέψεις θα μείνουν σκέψεις. Γιατί? Είναι τα όρια που ο Θεός, η δημιουργός δύναμης, έθεσε μέσα μας. Το σώμα του ανθρώπου θα μείνει σώμα, δεν θα γίνει βάτραχος, το έχω πει. Η λογική σου θα είναι λογική στα όρια του πόσο πραγματικά ευτυχιόν είσαι και δημιουργείς ευτυχία. Εάν δεν δημιουργείς ευτυχία θα γίνει μια λογική κατώτερων δυνάμεων και διαστάσεων. Παρά τα αυτά θα κρατήσει μέσα τα όρια της. Οι σκέψεις οι καλές θα είναι σκέψεις καλές, οι κακές παρά τα αυτά θα είναι σκέψεις, δεν θα γίνουν οι σκέψεις κάτι άλλο. Οι πράξεις σας θα είναι πράξεις, δεν θα γίνουν κάτι άλλο. Μέσα στον κόσμο των δυνάμεων που ο άνθρωπος διαθέτει αναρρύθμιτες οντολογικές δυνάμεις, υπάρχουν μεγάλες δυνάμεις. Το βάφτισμα που οι δυνάμεις δέχονται και η ενσάρκωση που η κάθε δύναμη, η λογική, η σκέψη, η δράση, η αντίδραση και όλα τα του ανθρώπου, το αποτέλεσμα που μέσα τους γεννιέται είναι σύμφωνο με την ενσάρκωση που μέσα τους έχουν. Το υποσυνείδητο είναι μια μεγάλη δύναμη. Το υποσυνείδητο είναι μια λογική πίσω από τη λογική που καταγράφει ό,τι κάνω εγώ τώρα. Έχω τη λογική μου και λέει, γράφει, κουνιέται, γράφει αυτά. Λέει αυτά, εκφράζει αυτά. Κάνω αυτά. Καλά, άσχημα. Το υποσυνείδητο είναι μια λογική δύναμη δική μου πιο μέσα που γράφει
τι έκανα, τι είπα, πώς κουνήθηκα, αν κοιμήθηκα, αν ξέπνισα, και νομοθετεί όλη την πληροφορία σε 12 κανόνες. Είναι οι 12 τύποι χαρακτήρων που βγαίνουν μέσα στην κάθε προσωπικότητα του ανθρώπου. Και γι' αυτό ο Χριστός είχε 12 μαθητές, να το ξέρετε και αυτό. Λοιπόν, το υποσυνείδητο. Πίσω από το υποσυνείδητο έρχεται μια τεράστια μεγάλη δύναμη, το ασυνείδητο. Είναι ο εσωτερικός μας κριτής που κρίνει κέρδος, απώλεια, συν, πλην, πρέπει, δεν πρέπει, συμφέρει, δεν συμφέρει, άγιο, μη άγιο, και κρίνει σύμφωνα, ελεύθερα. Είναι λογική δύναμη υψηλή. Είναι σαν ένας γραμματέας που γράφει: ο Παναγόπλος είπε αυτά, είπε ότι η ζωή είναι άχρηστη, είπε ότι η ζωή δεν αξίζει, είπε ότι είμαι ένα τίποτα. Αυτά είπε ο Παναγόπλος στον εαυτό του και στο περιβάλλον. Το έγραψε το υποσυνείδητο πολύ πιο δυνατά αυτό, 9 φορές. Έρχεται το ασυνείδητο και μου λέει: κάτσε ρε φίλε, πώς νιώθεις καλά εσύ, αφού είπες ότι η ζωή δεν είναι έτσι? Με αναγκάζει να κρατάω τα όρια και τα σταθμά και τα μέτρα που έκρινα σαν καλό και για κακό. Και οι επιστήμες και οι τέχνες και οι μορφώσεις εκεί έξω στον πλανήτη, προσέχτε καλά, σας μαθαίνουν το ασυνείδητο να κάνετε εγκλήματα και να χαίρεστε. Γιατί το εξαπατούν. Ποιος σας είπε ότι όταν προσβάλλετε άνθρωπο μπορεί να νιώθετε ωραία? Ποιος σας είπε ότι όταν εκδικείστε κάνετε καλά? Ποιος σας είπε όταν διδάσκετε για να καλύπτετε το εγουδάκι σας και την τσέπη σας και την ανάγκη ότι κάποιοι είστε κάνετε καλά? Αυτά βρίσκονται. Το ασυνείδητο είναι η γέφυρα μεταξύ της λογικής σου, των συναισθημάτων σου, όλου του ανθρώπου που γνωρίζεις και αγνοείς, με την ψυχή σου. Ναι, αλλά στην ψυχή υπάρχουν μεγάλες δυνάμεις. Πρώτα απ' όλα, πολλοί αμφιβάλλουν για την ψυχή τους, αν υπάρχει ψυχή. Να προσέχετε τι λέτε και τι σκέφτεστε και τι εκφράζετε. Ο Χριστός πέθανε για την ψυχή του ανθρώπου. Μεγάλοι και σοφοί άνδρες στο πλανήτη, τα πιο ιερά όντα και πλάσματα, σεβάστηκαν τον άνθρωπο διότι έχει ψυχή. Μη συζητάτε ανάρμοστα και μην ακούει η ψυχή σας μια λογική, τη δική σας λογική που λέει ότι δεν υπάρχει ψυχή. Διότι οφείλει η ψυχή σας να το ενσαρκώσει αυτό και να ζει σαν να μην υπάρχει, σαν να μην έχει ύπαρξη. Η ψυχή σας θα φτάσει, θα του πάρει, γιατί η ψυχή είναι ναι, θεϊκό ναι, δεν έχει όχι. Δεν καταλαβαίνει από όχι. Δεν γνωρίζει τι είναι αυτό το όχι. Και όταν εσύ της λες δεν πρέπει να υπάρχω σε αυτό το πλανήτη, δεν αξίζει να υπάρχω, τα δέχεται και θα σε πλάσει έτσι. Ο Χριστός πέθανε για την ψυχή του ανθρώπου και μάλιστα θέλοντας να μοιήσει, να μάθει, να μυσταγωγήσει, να εξηγήσει, να βοηθήσει, θυσιάστηκε γι' αυτό, για αυτή την ψυχή πέθανε. Δεν πέθανε ο Χριστός σας και εμάς και ο Χριστός μου, δεν πέθανε ως Θεός για να σώσει την τσέπη μου, ούτε την πατρίδα μου, ούτε την οικογένειά μου, ούτε τα εγώ μου, πέθανε για την ψυχή μας. Για όποιον ομολογεί το Χριστό ως Θεό, ως δάσκαλο, ως άρχον της ανθρώπινης ωραιότητας, ως άρχοντα. Αν το πιο ευγενικό όν που πάτησε στον πλανήτη πεθαίνει για την ψυχή, νομίζω γίνεσαι γελίος όταν λες ότι δεν υπάρχει ψυχή. Κλείνω το θέμα αυτό. Μέσα στην ψυχή του ανθρώπου υπάρχουν μεγάλες δυνάμεις. Η ψυχή μοιάζει πολύ με την Εκκλησία και μέσα στην ψυχή σας, στα βάθη του εσωτερικού σας είναι κατοικεί ο λάτρης της ψυχής σας. Ο ιερός λάτρης, ο ιερέας ο προσωπικός σας. Όταν ο ιερέας σου λέει βλακίες και ανάρμοστα, γίνεται πολύ άσχημο το θέαμα μέσα στην ψυχή σου, μέσα στη λογική σου, μέσα στο συναισθημά σου. Όταν οι εσωτερικές σου φωνές αντί να υμνούν και να δοξάζουν, αντί να είναι φωνές κοινωνίας και αγάπης, δυνάμεις που σε έλκουν και σε συναντούν με τον άνθρωπο, με τον εαυτό σου, και είναι φιλικές και δυνατές φωνές, αν είναι εχθρικές και επιθετικές, όταν ο λάτρης σου μέσα, ο εσωτερικός σου λάτρης, λατρεύει το εγώ σου σαν Θεό, όταν λατρεύει την τσέπη σου, όταν ο εσωτερικός σου λάτρης είναι πιασμένος στο σώμα σου, άνθρωπέ μου, πώς περιμένεις τώρα να έρθουν τα ιερότερα σε κατανόηση, σε ενέργεια, σε φως εσωτερικό? Πώς δεν γίνει αυτό? Δεν γίνεται. Γίνεται δηλαδή ο εσωτερικός λάτρης μέσα σου να είναι πιασμένο στην εγωπάθεια, στα συμφεροντάκια,
της τάξης έχω 10 καραβάκια και τα έκανα 20 και να δεις τι έκανα εγώ, τα τόξα και οι γεφυρούλες και να νιώσεις εσύ τα μυστήρια του θεϊκού νου. Γίνεται εσύ να καταλάβεις τη δονητική δύναμη του λόγου που είναι και καθαρμένο στην καρδιά και στο πνεύμα. Ξέρεις τι θα κάνεις, θα σκοτώσεις τον γείτονα γιατί για ένα αυτοκίνητο, θα σκοτώσεις τον συνάνθρωπο. Θα βάλεις το παιδί σου σε ένα μοντέλο ζωής που δεν έκανε ένα ευτυχισμένο άνθρωπέ μου. Θα βάλεις τα παιδιά σου, τις κοινωνίες σε ένα μοντέλο ζωής, σε μοντέλα ζωής τα οποία κατέστρεψαν και σένα και εμένα και πολλούς από εμάς. Μέσα στην ανθρώπινη ψυχή υπάρχει ο ιερός λάτρης της ψυχής σας. Να προσέχετε μήπως λατρεύετε το εγώ σας. Να προσέχετε μήπως λατρεύετε τη δυστυχία σας. Να προσέχετε μήπως περισσότερο προσεύχεστε στα δαιμόνια. Να προσέχεστε πάρα πολύ, διότι κακός χαρακτήρας είναι σαν να κάνει μια συνεχή επίκληση σε κατώτερες δυνάμεις. Καλός χαρακτήρας είναι σαν να κάνει συνεχόμενη επίκληση σε ανώτερες δυνάμεις. Για προσέχτε τούτο που θα πω. Ο λόγος, ο εξερχόμενος από το στόμα σας είναι η πρώτη δύναμη που έλκει μέσα σας η φως, η σκοτάδι. Θα γίνετε όμοι το λόγον που βγήκε από το στόμα σας. Υπαρξιακά θα είστε όμοι των λόγων που εξήλθαν, βγήκαν από τα χείλη σας. Λόγος εσχρός, τυποτένιος, χαμένος, κρίνοντας, κατακρίνοντας, θα γίνεις υπαρξιακά ο όμοιος του λόγου που εξέφρασες. Πικρά ποίηματα, δηλητηριώδη ποίηματα, πίστης, ιδέες, αντιλήψεις. Ωραία, ελεύθερος, είσαι κάνετα, εγώ λέω γνώμες δικές μου. Για όποιους με ακούν, μιλάω σε αυτούς που με ακούν. Εκείνοι που δεν με ακούν, ας έρθουν να μου πούνε τα καλύτερά τους. Και αν έχουν καλύτερα, ευχαρίστως αφήνω τα λίγα τα δικά μου, αμέσως, γιατί ο εσωτερικός μου δάσκαλος με έχει μάθει να διδάσκω. Μιλάω για εσωτερικές δυνάμεις του ανθρώπου. Ο λόγος ο εξερχόμενος είναι από τις μεγαλύτερες δυνάμεις και τις πιο τρομακτικές απέναντι στον Θεό και στα σύμπαντα και στην ψυχή σας. Είναι δύναμη της ψυχής, της ψυχή χωρίς λόγο βουβήν. Εν τέλει, η πορεία σύμπαντος κόσμου εξαρτάται από το λόγο των ανθρώπων. Βέβαια, έχει φύλακες ο αγαθός. Έχει. Και αυτά γίνονται και τότε θα γίνουν. Ο λόγος των ανθρώπων, μια εσωτερική μεγάλη δύναμη. Το γίγνεσθε που μέσα μας γίνεται. Αυτό που θα γίνουμε. Σήμερα είμαστε Άγιοι και αύριο τυποτένιοι. Σήμερα είμαστε καλοί και αύριο τυποτένιοι. Σήμερα είμαστε κακοί και αύριο Άγιοι. Η δύναμη του γίγνεσθε είναι ανώτερη από αυτό που είμαι. Σήμερα είμαι ένας καλός άνθρωπος και σας διδάσκω και λέω εδώ πολλά. Wow. Ναι, για προσέχτε όμως. Αυτό δεν βεβαιώνει τι θα είμαι αύριο. Βεβαίως, αυτό που είμαι δεν αναιρείται εφόσον το κρατήσω. Είμαι κάτι καλό, είμαι σπέρμα καλού. Είμαι κακό, είμαι σπέρμα κακού. Δεν αναιρείται, αλλά πρόσεξε, το γίγνεσθε είναι ανώτερο από αυτό που είναι. Σήμερα μπορεί να είμαι τραχής, μικρός, άγουρος, ανώριμος και αύριο να γίνω κάτι καλό. Μάλιστα σε αυτό μας δίνει πολύ μεγάλη δύναμη το υπέροχο που είπε ο Χριστός, τον ήλιον αυτού ανατέλει επί πονηρούς και αγαθούς. Παλιά πιστεύαμε ότι μόνο οι καλοί γεννιόμαστε καλοί και γεννιόμαστε άνθρωποι κάποιοι και ήδη η ζωή μας έχει προδιαγραφεί από τη γέννησή μας και μέχρι τα 5 που λένε οι ψυχίατροι σας και οι ψυχολόγοι σας. Αυτό δεν υφίσταται. Το γίγνεσθε είναι ελεύθερο παντός δυνάμεως σε αυτού του κόσμου. Μπορεί να είσαι έκτρωμα και ο πιο τυποτένιος και ο πιο σχαμένος άνθρωπος. Αύριο έγινες Άγιος. Αυτό είναι δικαίωμα από τον Θεό στον κάθε άνθρωπο που ζει στον πλανήτη αυτή να γίνει καθαρός και καθαρμένος. Προσέχτε όμως πως αλλάζουν οι δυνάμεις. Το γίγνεσθε ενός Αγίου του δημιουργεί φόβο, τρόμο, τον ελέγχει, τον προστατεύει, τον πιέζει να είναι ταπεινός. Γιατί λες? Άκουσε ιερέ μου φίλε γιατί.
Διότι από Άγιος ξέρει ο Άγιος ότι μπορεί να γίνει ένα τυποτένιο σε δευτερόλεπτα. Ναι, αλλά η δύναμη του γίγνεσθε σε μένα που είμαι καθήκη, τραυματισμένος, πικρός, δεν θέλω όλους να τους ξεράσω τι γίνεται σε μένα. Δικαίωμα να γίνω ευτυχισμένο πλάσμα. Οντότητα ιερή. Να κύψω μακριά από τον τραγικό εαυτό μου και να πω ο Θεός αγίασον με. Και να αλλάξει όλο το είναι. Μια ύψιστη δωρεά του Θεού. Δεν σταμάτησε σε αυτό που λέγανε τότε οι Ιουδαίοι, εμείς τα εκλεκτά όντα και αυτοί οι τυποτένοι. Δεν σταμάτησε στον Έλληνα που λέει Έλληνας, ξέρεις τι είναι Έλληνας. Όχι, οι Έλληνες είσαντε 5-10 που είσαντε ιερά μυαλά. Οι πολλοί εμείς Έλληνες είμαστε κάτι καθηκάκια που δεν το συζητάμε, να μην τα πούμε και τα μάθει ο πλανήτης και ντροπιαστούμε. Άστος να νομίζουν ότι οι Έλληνες είναι πολύ μεγάλοι. Ξέρεις τι λέει ο κάθε λαός? Αυτά λέει. Το γίγνεσθε είναι δύναμη της εσωτερικής σου ψυχής και είναι αριστερό χέρι του εσωτερικού λάτρη της ψυχής των όντων, των ανθρώπινων πλασμάτων. Το δεξί είναι η εικόνα που ο λάτρης της ψυχής παρουσιάζει στο Θεό. Ανά πάσα στιγμή υπάρχει μέσα σας ένας εσωτερικός λάτρης που παρουσιάζει την εσωτερική σας εικόνα στο Θεό, στο δημιουργό σας, στην πηγή της ζωής, όπως θέλετε πέτω, στο ψυχή. Είναι ο καθρέφτης ο φανερός. Ψέμα εκεί ουκ υφίσταται. Παραμόρφωση εκεί δεν υπάρχει. Είσαι πτώμα, έρμιο και πτώμα θα πας ολόκληρο στον αγαθό. Γι' αυτό ο Θεός λέει, ο Δαβίδ, ένας μεγάλος προφήτης, λέει, μη κοιτάξεις Κύριε, στρέψον το βλέμμα σου αλλού, μη δεις το έκτρωμα που έβγαλα από μέσα μου. Μιλάω για τις ανθρώπινες δυνάμεις και δίνω έμφαση. Θα μπορούσα να τα πω πολύ σιγά και ήρεμα, αλλά δυστυχώς πολλοί άνθρωποι μέσα τους έχουν πολλά μπετά και πολλά τσιμέντα και πολλά σίδερα και πολλές αντιστάσεις και αναγκάζομαι, δίνω λίγο χρώμα και λίγο βάρος περισσότερο στη φωνή. Από την προύπαρξη του Θεού, όταν δημιούργησε τον άνθρωπο, μπήκε στον άνθρωπο μέσα του μία εσωτερική εικόνα, η θεϊκή εικόνα. Ζείτε ξένοι της θεϊκής εικόνας και υποστάσεως που ο Θεός έβαλε μέσα σας. Γι' αυτό έχετε δυστυχία. Γι' αυτό δεν γεμίζετε με τίποτα, όσα κι αν έχετε λεφτά, εραστές, ερωμένες, φορέματα, δόξα, στο τέλος μέσα σας είστε κενοί. Ξέρετε γιατί? Η ανθρώπινη ψυχή και η ευτυχία είναι όταν ζεις με τη θεϊκή εικόνα που ο Θεός σου έδωσε, όχι εκείνη που έφτιαξα εγώ, σύμφωνα με εσάς που με θαυμάζετε και λέτε αχ τι ωραία τα λέει, και καλά τα λέει, και μπράβο σας που το λέτε, έστω και αυτό το λίγο που μου κάνει και εμένα καλό, αν δεν με σηκώσει το εγώ. Η εικόνα η θεϊκή, ο θεϊκός άνθρωπος που κάθε ανθρώπινη ψυχή έχει, είναι ο σκοπός της επισκέψεώς μας σε αυτό εδώ τον πλανήτη. Άνθρωποι που πέρασαν και δεν γνώρισαν τίποτε για το θεϊκό άνθρωπο της ψυχής τους, για τη θεϊκή εικόνα που έλαβαν τη στιγμή τη σύσταση της ψυχής τους απευθείας από το Θεό, εύχομαι να κριθούν μόνο στη φυσική διάσταση, σαν όντα που πέρασαν στο φυσικό κόσμο, δούλεψαν, ήπιαν, γέλασαν, τραγούδισαν, έκλαψαν, μέχρι εκεί. Να κριθεί στα φυσικά όρια για να σωθεί η ψυχή. Το γίγνεσθε και οι εσωτερικές εικόνες. Ο κάθε άνθρωπος έχει 7 εσωτερικές εικόνες που στο βιβλίο τα γράφω. Θα σας γυρίσω, δεσμεύομαι, ένα μικρό βίντεο για τις εικόνες του ανθρώπου. Όταν η εσωτερική σου εικόνα, έχεις μια εικόνα για τον εαυτό σου, αυτή η εικόνα είναι εχθρός του εαυτού σου, είναι πρόβλημα. Όταν είναι η εικόνα εσωτερική σου μέσα, εικόνα σύμφωνα με τα μάτια των άλλων και τις βεβαιώσεις των άλλων, είναι στον πίνακα της ψυχής σου ζωγραφισμένο κάτι που το έκαναν άλλοι. Ναι, αλλά θα το επομιστείς εσύ. Στις δυνάμεις των ανθρώπων υπάρχουν πολλές εσωτερικές δυνάμεις που εδώ στο βιβλίο σας τα λέω, όπως την ικανότητα της χαράς. Οι άνθρωποι περιορίζουν τη δύναμη, την ικανότητα της χαράς, σύμφωνα με την τσέπη τους, σύμφωνα με τα μικρά τους θέλω. Η ικανότητα της χαράς και η εσωτερική ειρήνη είναι δυνάμεις που ανήκουν στο εσωτερικό πεδίο, στην ιερή τράπεζα της ψυχής. Γι' αυτό
θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ όλες τις δυνάμεις. Η δύναμη της λατρείας, και θα κλείσουμε με αυτό, είναι μία από τις μεγαλύτερες δυνάμεις, η οποία αναλόγως που δίνεις τη λατρεία σου, εκεί ο ιερός λάτρης της ψυχής σου καταθέτει όλο σου το είναι, όποιο και αν είναι αυτό. Αν εσύ χωρίς να το γνωρίζεις λατρεύεις τα χρήματα, ας λες ότι λατρεύεις τον Ιησού από τη Ναζαρέτ, ας το λες αυτό, ας λες ότι αγαπάς τον Παναγόπουλο. Αν από μέσα σου ο λάτρης της ψυχής σου είναι στο εγώ σου, θα πληρωθείς από το εγώ σου, άνθρωπε μου. Και αύριο θα απλώνεις τα χέρια να σωθείς με το εγώ σου. Και πιο πέρα όταν βγεις από το όχημα σώμα, να είσαι σίγουρος το εγώ σου δεν υπάρχει. Θα είσαι μέσα σε μία θάλασσα, σαν να πέσεις στην φυσική θάλασσα, χωρίς οσίβιο, χωρίς βάρκα, χωρίς να ξέρεις μπάνιο, και το εγώ σου μάλλον δεν θα φτάνει και θα ακούσεις τη φωνή μου εκεί να σου πει και να σου λέει, εκεί αυτό που λατρεύετε στα αλήθεια μέσα σας, στα αλήθεια μέσα σας, αυτό κάνει τον εσωτερικό ιερέα της ψυχής σας ή θεϊκό ή τραγικό. Σε μία μου συνομιλία πριν 13-14 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, σε κάποιους ψυχιάτρους στον Πειραιά, όταν είπα, κύριοι, δείχτε μου τι λατρεύετε μέσα σας, σηκώθηκαν οι μισοί και έφυγαν. Μάρτυς μου ο Θεός, δεν ψεύδομαι. Ξέρετε γιατί έφυγαν? Γιατί τους είπα, εγώ θα σας πω τι λατρεύετε. Δεν θέλαν να ακούσουν τι λατρεύουν. Γιατί εγώ λέω λατρεύω τον Χριστό, αλλά άμα με κοιτάξεις από μέσα, μήπως λατρεύω τη φαντασία, μήπως λατρεύω την ύλη, μήπως λατρεύω τα εγώ μου, μήπως λέω δεν λατρεύω τίποτα και αυτό είναι ο Θεός που ο λάτρης θα καταθέσει τον εαυτό μου και αύριο αυτό το τίποτε δεν θα υπάρχει να με φτάσει. Ο άνθρωπος ο οποίος δίνει λατρεία, εκεί που δίνει τη λατρεία καθορίζει την ποιότητα του εσωτερικού ιερέα της ψυχής του. Παρακαλώ ο ιερέας της ψυχής σας να δοθεί στην πνευματική αρετή και όχι στην φυσική αρετή. Και όταν λέτε λατρεύουμε Χριστό, να έχετε τα γνωρίσματα αυτού και στο στόμα και στη σκέψη και στο λόγο και στο χαρακτήρα. Και εδώ θα ήθελα να ζητήσω κάτι από όσους με ακούν, με μελετούν. Πολλοί μου λένε αν είμαι ορθόδοξος. Πολλοί μου γράφουν, και δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί που γράφουν, αν είναι οι ίδιοι Ορθόδοξοι, αν ξέρουν ποτέ την Ορθοδοξία, αν έχουν διαβάσει ποτέ Ευαγγέλιο. Παρά τα αυτά, εγώ έδωσα εκεί και δίνω εκεί μία μαρτυρία. Λέω και που πιστεύω και τι πιστεύω και πώς πιστεύω. Τα άλλα είναι, αν τυχόν δεν είναι έτσι, είναι η αμαρτία μου. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό? Θα σας πω. Εκείνος ο οποίος αναζητεί τη λατρεία πρέπει να έχει την ικανότητα να βλέπει απευθείας την ο άλλος. Όποιος με μελετάει, όποιος με διαβάζει, όποιος με ακούει, απευθείας χωρίς να ρωτήσει, όφιλε να γνωρίζει και να καταλαβαίνει τι λατρεύω, ποιος είμαι, τι είμαι και τι του μιλάει μέσα από μένα, από το είναι μου. Και ένα άλλο, γιατί είναι ευκαιρία, ένεκα του γραπτού μου λόγου, των γραπτών λόγων και των 2 βιβλίων, λέω κάτι πολύ σοβαρό. Βγαίνουν πολλοί άνθρωποι από εδώ πέρα και είπαν, ο Παναγόπουλος μου είπε έτσι, γυρίζουν βίντεο, γράφουν δημόσια, αυτά είναι ψέματα. Οτιδήποτε δεν έχω γράψει με γραπτό λόγο και δεν έχω πει δημόσια, δεν το έχω πει ποτέ σε κρυφό άνθρωπο. Ποτέ δεν συνάντησα. Είναι νόμος τον οποίο έχω υπηρετήσει από 5 χρονών κατ' εντολή πνευματική του εσωτερικού αυτού που ζει μέσα μου. Το εσωτερικό φως μέσα μου λέει, δεν θα πεις ποτέ ούτε κρυφά ούτε μυστικά σε κανέναν άνθρωπο αν δεν το έχεις γράψει και δεν το έχεις πει δημόσια. Και έτσι ξέρω ποιοι λένε ψέματα, ποιοι με αγαπούν και ποιοι δεν μπορούν να με αγαπούν ή δεν θέλουν. Παρακαλώ, ένα ευχαριστώ από εμένα. Ευχαριστώ που με ακούσατε.